Καλημέρα σας λοιπόν και καλώς ήρθατε στο webinar Automating Demand Planning and Replenishment, The Successful Case of Coral Innovations. Το όνομά μου είναι Κυπρέου Έλλη, είμαι Marketing Manager της Witside και σήμερα θα έχω τον ρόλο του συντονιστή. Το σημερινό webinar χωρίζεται σε 3 μέρη. Στο πρώτο μέρος, ο κύριος Κωνσταντίνος Παζάλος, Director στο Innovations και Advanced Analytics, θα μας εξηγήσει τη μεθοδολογία του Supply Chain και τα Best Practices. Και αμέσως μετά, ο κύριος Αμίν Ραχσανή, Lead Data Scientist της Witside και η κυρία Στέλλα Φινέ, Operations Executive στην Coral Innovations, θα μας παρουσιάσουν το case της Coral και θα αναλύσουν τις προκλήσεις του έργου από την πλευρά του integrator, δηλαδή της Witside, και από την πλευρά του πελάτη, δηλαδή της Coral αντίστοιχα. Και στο τελευταίο μέρος έχουμε αφήσει χρόνο για να απαντήσουμε σε ερωτήσεις που μπορεί να προκύψουν. Ευθύς αμέσως λοιπόν θα δώσω το λόγο στον κύριο Παζάλο. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, Έλλη. Καλημέρα και από εμένα. Καλώς ήρθατε σε αυτή την εκδήλωση της Witside. Για τα επόμενα περίπου 10 λεπτά θα σας μιλήσω για τους παράγοντες υιοθέτησης και επιτυχίας έργων που σχετίζονται με την ψηφιοποίηση της εφοδιαστικής αλυσίδας. Θα ξεκινήσω από μια εισαγωγή για τη Witside, για όσους από εσάς τυχαίνει να μην μας γνωρίζετε. Είμαστε μια ελληνική εταιρεία με παρουσία στην ελληνική και όχι μόνο αγορά για περισσότερα από 10 χρόνια. Και δουλειά μας είναι η αξιοποίηση των δεδομένων. Δραστηριοποιούμαστε λοιπόν σε όλο τον κύκλο ζωής τους και αυτή είναι η δουλειά μας, τελεία. Τι κάνουμε λοιπόν? Η δραστηριότητα μας εκτείνεται σε 4 βασικούς άξονες. Άξονας πρώτος, διαχείριση δεδομένων, data management. Αυτός ο άξονας περιλαμβάνει εργασίες σύνδεσης με διάφορες πηγές δεδομένων. Μπορεί να είναι ένα ERP, ένα WMS σύστημα, πολλά αρχεία Excel και ούτω καθεξής. Κτήσεις τους, μεταφόρτωσής τους από τις πηγές σε κάποιο άλλο προορισμό, όπως είναι ένα data warehouse ή σε ένα cloud περιβάλλον φιλοξενίας που θέλουμε να κάνουμε τη μεταβασή μας, και η πραγματοποίηση ελέγχου ποιότητας, εμπλουτισμού, οι μετατροπές γραμμογράφησης, όλες εκείνες οι εργασίες που είναι απαραίτητες για να κάνουμε την οποιαδήποτε ανάλυση ή να παράξουμε το οποιοδήποτε report. Ο δεύτερος άξονας, το decision enablement, έχει να κάνει με το πώς επιτρέπουμε στους χρήστες να βλέπουν την πληροφορία που χρειάζονται τη σωστή χρονική στιγμή και να παίρνουν τις σωστές αποφάσεις. Αυτό γίνεται μέσω reports, μέσω dashboards, μέσω μηχανισμών alerting, ειδοποιήσεων και διαμοιρασμού της πληροφορίας. Όλα αυτά το ονομάζουμε decision enablement. Τρίτος άξονας, advanced analytics. Εδώ μιλάμε για προηγμένη στατιστική ανάλυση που φτάνει και στη χρήση κάποιων μεθοδολογιών τεχνητής νοημοσύνης. Αξιοποιούμε λοιπόν αυτές τις τεχνικές για να παράξουμε προβλέψεις και να λύσουμε διάφορων τύπων προβλήματα. Τέταρτος άξονας και τελευταίος είναι συμβουλευτικές υπηρεσίες, πάντα γύρω από τα δεδομένα. Μπορούμε να υποστηρίξουμε πελάτες μας στην αξιολόγηση τεχνολογιών και επιλογή της κατάλληλης λύσης, και τεκμηρίωση αναγκών και προδιαγραφών για μια συγκεκριμένη λύση. Συμβάλλουμε πολλές φορές στην ανάπτυξη, στη δημιουργία εσωτερικών ομάδων διαχείρισης και αξιοποίησης δεδομένων ή στον εκδημοκρατισμό τους. Σε αυτό το slide παραθέτω τους βασικούς μας συνεργάτες, τις βασικές τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε και επιλέγονται ανάλογα με τη φύση και την πολυπλοκότητα των προβλημάτων ή το μέγεθος των πελατών μας και τον κλάδο δραστηριοποίησής τους. Ενδεικτικά και για τους σκοπούς της συγκεκριμένης παρουσίασης αναφέρουμε το ClickSense για θέματα reporting, analytics και ούτω καθεξής. Αναφέρουμε το Alteryx που είναι μια end-to-end πλατφόρμα διαχείρισης δεδομένων. Το Forecast Pro, για το οποίο θα μιλήσουμε και αργότερα στις επόμενες παρουσιάσεις. Και φυσικά το O9, που είναι μια πλατφόρμα Integrated Business Planning και χρησιμοποιείται
για να λύσουμε τέτοιου είδους προβλήματα. Ας εστιάσουμε τώρα στο θέμα μας, που είναι η ψηφιοποίηση της εφοδιαστικής αλυσίδας. Πώς χτίζουμε ένα ψηφιακό λειτουργικό μοντέλο για την εφοδιαστική μας αλυσίδα. Ένα τέτοιο μοντέλο, όπως βλέπετε στο συγκεκριμένο slide, αποτελείται από διάφορα μέρη, όπως είναι ο προγραμματισμός ζήτησης, ο προγραμματισμός προσφοράς, με ό,τι αυτό μπορεί να περιλαμβάνει από κάτω του, όπως είναι το inventory optimization ή το distribution planning και το καθεξής. Σίγουρα υπάρχει ένας πύργος ελέγχου και σκοπίμως δεν αναφέρω το κομμάτι του ετήσιου και μακροπρόθεσμου προγραμματισμού, καθώς αυτές οι λειτουργίες ανήκουν ή εμπλέκουν και άλλες διευθύνσεις, όπως είναι η οικονομική διεύθυνση ή η εμπορική διεύθυνση. Οι ερωτήσεις λοιπόν που καλούμαστε να απαντήσουμε όσον αφορά το λειτουργικό μας μοντέλο μπορεί να σχετίζονται με το από πού ξεκινάμε. Θα πρέπει να τα κάνουμε όλα αυτά τα components που βλέπουμε από την αρχή ή να τα υλοποιήσουμε σταδιακά. Πόσο μπορεί να κοστίζει ένα τέτοιο project, είναι ακριβό, είναι φθηνό, έτσι, ποια τα αναμενόμενα ωφέλη. Δυστυχώς, σύντομες απαντήσεις σε όλες αυτές τις ερωτήσεις δεν υπάρχουν. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να επισημάνουμε κάποια σημεία που θεωρούμε σημαντικά για να πάρθει μια τέτοια απόφαση. Το πρώτο σημείο είναι ότι το κόστος έχει να κάνει κυρίως με το εκτιμόμενο όφελος. Και τα δύο αυτά, και το κόστος και το όφελος, έχουν να κάνουν με το επίπεδο στο οποίο γίνεται η αξιολόγηση. Να αναφέρω για παράδειγμα, αν η αξιολόγηση γίνεται σε επίπεδο διεύθυνσης supply chain ή σε επίπεδο planning, με το budget που έχει η ομάδα του planning, θα είναι πολύ διαφορετικό το έργο που θα προδιαγραφεί από ότι αν η αξιολόγηση γίνεται σε επίπεδο διεύθυνσης στρατηγικού σχεδιασμού ή οικονομικής διεύθυνσης, που σίγουρα διαθέτει και μεγαλύτερο budget, αλλά και ευρύτερη εικόνα για τις ανάγκες του οργανισμού. Επομένως, το επίπεδο στο οποίο γίνεται αξιολόγηση είναι ένα σημαντικός παράγοντας για τις αποφάσεις που υπάρχουν. Ένα δεύτερο κομμάτι είναι το να αξιολογούμε πόσο πραγματικά η εταιρεία μας είναι ικανή να ενσωματώνει και να υιοθετεί νέες τεχνολογίες. Αν, για παράδειγμα, η ιστορία έχει δείξει μια συγκεκριμένη τάση, π.χ. στο παρελθόν έχουμε υλοποιήσει ERP και έχουμε υλοποιήσει WMS και ο ρυθμός ενσωμάτωσης ή υιοθέτησης ήταν πολύ αργός, θα πρέπει πραγματικά να σκεφτούμε για ποιους λόγους θα άλλαζε αυτή η τάση. Τι θα κάναμε διαφορετικά, έτσι ώστε μια καινούργια ψηφιακή τεχνολογία να έχει ταχύτερο βαθμό υιοθέτησης από ό,τι στο παρελθόν. Τρίτον, ακούμε συχνά τα τελευταία χρόνια την έννοια του πύργου ελέγχου. Ο πύργος ελέγχου προϋποθέτει την ενοποιημένη εικόνα τόσο του demand planning, όσο και του supply planning και του integrated planning. Και αφορά σε συνεχή προσαρμογή των διαφόρων πλάνων μας σε κάθε επίπεδο για την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση των SLAs, ανάλογα με τα συμβάντα που λαμβάνουν χώρα είτε σε επίπεδο ζήτησης είτε σε επίπεδο προσφοράς σε πραγματικό χρόνο. Αν αυτό απαιτεί η λειτουργία της εταιρείας μας. Αν λείπει κάποιο από αυτά τα components, κάποιο από αυτά τα μέρη, τότε δεν μιλάμε για control tower. Μιλάμε για ένα πολύ απλούστερο reporting με όποια χαρακτηριστικά μπορεί να έχει. Οπότε, συχνά ακούμε τον όρο πύργος ελέγχου, έτσι, και θα πρέπει να το διαχωρίζουμε από τον όρο reporting ή dashboards. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την παγκόσμια τάση σχετικά με την επίδραση ψηφιακών τεχνολογιών σε εταιρείες εφοδιαστικής αλυσίδας. Σε μια πολύ πρόσφατη έρευνα που πραγματοποίησε και δημοσίευσε η MHI σε δείγμα περίπου 2.000 εταιρεών που δραστηριοποιούνται στην εφοδιαστική αλυσίδα, εκτιμήθηκε από τους συμμετέχοντες η επίδραση των διαφόρων τεχνολογιών, ψηφιακών τεχνολογιών στο λειτουργικό τους μοντέλο. Θα εστιάσουμε για τους σκοπούς της δικής μας παρουσίασης στις τεχνολογίες εκείνες που συνδέονται με τα Advanced Analytics και οι οποίες είναι η τεχνητή νοημοσύνη, η βελτιστοποίηση είτε αποθεμάτων είτε δικτύου είτε άλλων λειτουργιών και τα Advanced Analytics αυτά καθ' αυτά. Οι συμμετέχοντες λοιπόν στην έρευνα εκτιμούν ότι οι τεχνολογίες Advanced Analytics, αυτές οι τρεις τουλάχιστον, σε ποσοστό που αγγίζει το 80%, είτε θα δημιουργούν στρατηγικό πλεονέκτημα, είτε θα υποστηρίζουν τη συνεχή βελτίωση της εφοδιαστικής αλυσίδας.
Αφαιρίζοντας λοιπόν το βαθύ πράσινο και το γκρι, βλέπουμε ότι περίπου φτάνει σε ποσοστά 80% ότι οι εκτιμήσεις θα είναι θετικότατες ως προς την επίδραση. Είτε λοιπόν δημιουργούμε στρατηγικό πλεονέκτημα με τις λύσεις, είτε βελτιώνουμε αυτό που κάνουμε μέχρι σήμερα και συμβάλλουμε στη συνεχή βελτίωση της ποιότητας των υπηρεσιών μας. Τι γίνεται όμως με το βαθμό υιοθέτησης αυτών των τεχνολογιών από τις εταιρείες? Σε αυτό το slide, με μπλε χρώμα, φαίνεται η σημερινή εικόνα, ο σημερινός βαθμός υιοθέτησης, θα λέγαμε, αυτών των τεχνολογιών. Και πάλι εστιάζουμε στις τεχνολογίες που συνδέονται με τα Advanced Analytics. Με μαύρο χρώμα είναι η εκτίμηση του βαθμού υιοθέτησης σε ορίζοντα πενταετίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, γιατί 5 χρόνια για να βλέπουμε τόσο μεγάλες διαφορές στο βαθμό υιοθέτησης είναι πολύ μικρός χρόνος, φαίνεται λοιπόν μια εκτίμηση που μιλάει για ραγδαία υιοθέτηση αυτών των τεχνολογιών από εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην εφοδιαστική αλυσίδα. Η προσδοκία λοιπόν είναι ότι σε παγκόσμιο επίπεδο για τις λύσεις αυτές ο βαθμός υιοθέτησης θα είναι εξαιρετικά υψηλός. Τι είναι το αποτέλεσμα όμως των έργων ψηφιοποίησης της εφοδιαστικής αλυσίδας σήμερα? Σήμερα λοιπόν, μια πρόσφατη έρευνα της Deloitte ανέφερε ότι το 85% των οργανισμών που επενδύουν σε έργα ψηφιοποίησης της εφοδιαστικής τους αλυσίδας δεν επιτυχάνουν τους αρχικούς τους στόχους. Και μάλιστα η Deloitte παραθέτει και κάποιους βασικούς λόγους για τους οποίους συμβαίνει αυτό το μεγάλο ποσοστό αποτυχίας. Και οι λόγοι αυτοί είναι καταρχάς η έλλειψη καθαρού οράματος και στρατηγικής για το τι πάμε να κάνουμε. Αυτό σχετίζεται με αυτό που ανέφερα λίγο πριν, ότι πολλές φορές τα έργα αυτά ξεκινούν και αξιολογούνται σε επίπεδα χαμηλότερα από αυτά που πρέπει. Δεν υπάρχει λοιπόν η συμμετοχή του C-level ή τέλος πάντων της ανώτερης διοίκησης στο σχεδιασμό αυτών των έργων. Ένας άλλος λόγος σημαντικός είναι ότι παράλληλα με το κομμάτι της τεχνολογίας λαμβάνει χώρα και μια δραματική αλλαγή σε επίπεδο skill sets, δεξιοτήτων, σε επίπεδο διαδικασιών και σε επίπεδο νοοτροπίας. Πολύ λίγες εταιρείες κάνουν κάτι γι' αυτό, για αυτές τις αλλαγές που συμβαίνουν. Οπότε το αποτέλεσμα είναι να έχουμε επιτυχημένες υλοποιήσεις τεχνικές, αλλά να μην οριμάζει και να μην προσαρμόζεται το ανθρώπινο δυναμικό σε αυτές τις αλλαγές. Τρίτος λόγος, που είναι και κλασικός λόγος αποτυχίας έργου ψηφιακού μετασχηματισμού, είναι το φτωχό ή το ελλειπές project management. Ελλειπείς επικοινωνίες σε όλα τα επίπεδα, μη επικοινωνία προσδοκιών, θεμάτων ή ρίσκων, τα οποία δημιουργούν προβλήματα και απογοητεύσεις και τριβές. Φυσικά πάντα υπάρχει το κομμάτι της δεξιότητας και εδώ οφείλουμε να εκπαιδεύουμε και τους ανθρώπους μας και να επιλέγουμε τους συνεργάτες με τις σχετικές δεξιότητες, τόσο σε επίπεδο λειτουργιών, εφοδιαστικής αλυσίδας, όσο και επίπεδο τεχνολογίας. Και φυσικά έχουμε αρκετά προβλήματα, ακόμα και σήμερα, στην ποιότητα των δεδομένων και στις δυνατότητες διασύνδεσης των δεδομένων για να παράξουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Τέλος, ένας λόγος που αναφέρεται συχνά σε αυτές τις περιπτώσεις είναι η υποεκτίμηση της πολυπλοκότητας των έργων. Λαμβάνουν μέρος λοιπόν διάφοροι παράγοντες, τους οποίους δεν έχουμε εκτιμήσει αρχικά, μας προκύπτουν στη συνέχεια και δημιουργούν αρκετές προκλήσεις στα έργα μας. Και Witside, εδώ και 2 χρόνια περίπου, έχουμε προσπαθήσει να απαντήσουμε σε αυτές τις προκλήσεις, έχοντας εισαγάγει στον τρόπο που δουλεύουμε και υλοποιούμε μια μεθοδολογία, την οποία ονομάζουμε μεθοδολογία για το Customer Success, που για μας Customer Success σημαίνει ότι υλοποιούμε με στόχο να επιτύχουν οι πελάτες μας και οι χρήστες τους προσωπικούς, τους επαγγελματικούς στόχους. Επομένως, η επιτυχία για μας είναι όχι μόνο να παραδώσουμε μια άρτια τεχνικά λύση σε επίπεδο project execution, αλλά και σε επίπεδο operations αυτή η λύση να υιοθετηθεί
να χρησιμοποιηθεί και κυρίως να αξιοποιηθεί για την επίτευξη των στόχων των πελατών μας. Τότε και εμείς έχουμε επιτύχει όταν έχει επιτευχθεί αυτή η επίτευξη του στόχου. Για να το πετύχουμε αυτό, σε επίπεδο έργων προσπαθούμε να ευθυγραμμίζουμε πολύ συχνά τις ανάγκες που ακούμε ή τις προδιαγραφές που ακούμε. Άρα, συνεχώς, όταν νιώθουμε ότι οι ανάγκες δεν έχουν εκφραστεί ή δεν έχουν καταγραφεί με τον τρόπο που θα θέλαμε, στεκόμαστε σε αυτό, επιμένουμε, επανερχόμαστε και φροντίζουμε οι όποιες αποκλίσεις να ευθυγραμμίζονται. Το ίδιο προσπαθούμε να κάνουμε και στο κομμάτι των προσδοκιών. Συμβαίνει συχνά οι προσδοκίες των πελατών μας και των χρηστών που εμπλέκονται στα έργα μας να είναι υψηλότερες από αυτό που έχει αρχικά συμφωνηθεί ή αυτό που είναι τεχνικά εφικτό να γίνει στη συγκεκριμένη περίπτωση. Οφείλουμε λοιπόν να ευθυγραμμίζουμε αυτές τις προσδοκίες, γιατί μόνο έτσι θα οδηγηθούμε σε ικανοποιημένους χρήστες. Φυσικά και στο κομμάτι των παραδοτέων είναι δουλειά μας να φροντίζουμε για την επάρκεια των παραδοτέων και την τήρηση των προδιαγραφών και όποτε αυτό δεν συμβαίνει, ξανά να εργαζόμαστε ανάλογα την ευθυγράμμισή τους. Η δουλειά μας δεν θέλουμε να τελειώνει όμως στην παράδοση του έργου. Θέλουμε μαζί με τους πελάτες μας να σχεδιάζουμε τις απαραίτητες ενέργειες έτσι ώστε αυτές οι λύσεις να ενσωματωθούν στις διαδικασίες είτε του SNOP, είτε του Integrated Planning, είτε σε οποιαδήποτε άλλη διαδικασία, γιατί μόνο τότε θα υιοθετηθούν και η υιοθέτηση είναι προϋπόθεση για μας της τελικής επιτυχίας. Ελπίζω να βρείτε τις επόμενες παρουσιάσεις αρκετά ενδιαφέρουσες. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο Αμίν Ραχσανή, Lead Data Scientist στη Witside. Να σας κάνω και share το presentation, να μου δώσετε και την τυπική επιβεβαίωση ότι βλέπετε και τη σωστή σελίδα. Ναι, βλέπουμε. Λοιπόν, θα πούμε κατευθείαν στο ψητό. Θα πάμε να δούμε το case μας, τις προκλήσεις όπου θέτει αυτό, τους στόχους που έχουμε με την υλοποίηση αυτή. Θα πάμε ενδότερα στις πιο τεχνικές προκλήσεις, να δούμε τι έχουμε εκεί. Θα δούμε μια εποπτειακή άποψη της αρχιτεκτονικής της λύσης, το πλαίσιο των εργασιών, κάποιες ιστορίες από συγκεκριμένα προϊόντα και το πώς κάναμε manage το project. Λοιπόν, η Coral Innovations αναλαμβάνει περίπου 850 πρατήρια πανελλαδικώς, τα οποία ανήκουν σε Shell και Avin και πιο συγκεκριμένα τα markets τα οποία βρίσκονται σε αυτά. Εδώ βλέπουμε ουσιαστικά είναι τα πρατήρια τα οποία αναφερόμαστε, στα οποία γίνεται διανομή από την κεντρική αποθήκη και αυτό με τη σειρά του γεμίζει από τις μεταφορές που γίνονται από τους προμηθευτές. Η πρόβλεψη ζήτησης γίνεται σε επίπεδο της κεντρικής αποθήκης. Και το scope του έργου είναι η πρόβλεψη ζήτηση στην κεντρική αποθήκη και η αυτοματοποίηση της δημιουργίας προτάσεων παραγγελιών για κάθε προμηθευτή. Η πρόβλεψη είναι σε εβδομαδιαίο επίπεδο και γίνεται με ορίζοντα ένα μήνα μπροστά. Όντας η Coral μια συνεχώς αναπτυσσόμενη εταιρεία, υπάρχει μια συνεχής αύξηση των προϊόντων και των SKUs που καλούνται να διαχειρίζονται. Ο μεγάλος όγκος και η έλλειψη καθολικής λύσης για την εποπτεία και την αντιμετώπιση συγκεκριμένων προβλημάτων οδηγεί μερικές φορές σε φαινόμενα έλλειψης αποθέματος και υπερβάλλουσας επάρκειας.
και τα δύο εκ των οποίων οδηγούν σε απώλεια εσόδων. Επίσης, η εκ των υστέρων αντίδραση στα γεγονότα οδηγεί μερικές φορές τους planners να τρέχουν να σβήσουν φωτιές. Κάτι το οποίο, όσο αυξάνεται φυσικά ο όγκος, υπάρχει και η επιδείνωσή του. Επίσης, ένας πόνος που μπορεί πολλοί από εσάς να έχετε είναι ο χειροκίνητος τρόπος διαχείρισης και επεξεργασίας δεδομένων σε Excel, το οποίο μπορεί να γίνει αρκετά επίπονο. Ποιοι είναι οι στόχοι? Η ενσωμάτωση της λύσης στην καθημερινότητα της διαδικασίας S&OP του οργανισμού με έναν τρόπο που αυτοματοποιεί και τυποποιεί τη δουλειά που μέχρι σήμερα γινόταν χειρονακτικά, αναβαθμίζοντας φυσικά τις ικανότητες της διαδικασίας της πρόβλεψης ζήτησης και φυσικά όλα αυτά να είναι σε ένα σαφώς ορισμένο περιβάλλον φιλικό προς το χρήστη. Ας δούμε λοιπόν μερικές από τις τεχνικές προκλήσεις που είδαμε. Έχουμε τα λεγόμενα events, τα οποία αποτελούνται από διάφορα γεγονότα, συνήθως προγραμματισμένα, όπως πρόμος, το Πάσχα το οποίο είναι μετακινούμενη εορτή και άλλα. Έχουμε μετά φυσικά disruptions, τα οποία μπορεί κάλλιστα να μην γνωρίζουμε την πηγή και το λόγο, αλλά σίγουρα δεν θέλουμε να συμμετέχουν στην διαδικασία απόφασης της πρόβλεψης ζήτησης. Υπάρχει μια τεράστια γκάμα προϊόντων στα markets τα οποία αναλαμβάνει η Coral Innovations, τα οποία χαρακτηρίζονται από seasonality, όπως αλυσίδες και κάρβουνα, make-to-order προϊόντα και low shelf life προϊόντα. Δηλαδή, μπορούμε να δούμε προϊόντα από καφέ, κάρβουνα, όπως είπαμε, μέχρι και Playmobil. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ο όγκος είναι πολύ μεγάλος. Ταυτόχρονα υπάρχουν, καθώς μεγαλώνουν και αυξάνονται τα SKUs, τα προϊόντα δεν έχουν ιστορικότητα, άρα χρειάζεται έναν ειδικό χειρισμό. Έχουμε το χειρισμό για τα New Product Launches. Φαινόμενα όπου τελευταία στιγμή δέχονται κλήσεις για make-to-order, stockouts σε πολύ σημαντικά SKUs, όπου ο στόχος είναι βασικά να μην εμφανιστούν αυτά τα γεγονότα σε αυτά τα προϊόντα, και το συνεχώς μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Είτε αυτό έχει να κάνει, και είδαμε αρκετά τα τελευταία έτη, περισσότερο από κάθε άλλη φορά νομίζω, είτε αυτό έχει να κάνει με τις τιμές ρεύματος, είτε αυτό έχει να κάνει με τις ακραίες καιρικές συνθήκες που εμφανίζονται και επηρεάζουν πλέον πολύ αισθητά τη ζήτηση, και πιο ακραία γεγονότα τα οποία μπορούν να οδηγήσουν σε εντελώς διαφορετική συμπεριφορά της αγοράς. Ας δούμε λοιπόν μια πανοραμική όψη της αρχιτεκτονικής. Αποτελείται από τρία βασικά μέρη. Την προεπεξεργασία των δεδομένων, την σύνδεση με όλες τις πηγές, την προεπεξεργασία τους και την προμήθευση των απαραίτητων δεδομένων. Αυτό να αναφέρω ότι γίνεται με το εργαλείο του Alteryx. Αυτό προμηθεύει τα απαραίτητα δεδομένα σε flat files Excel στο Forecast Pro. Μπορεί να γίνει φυσικά και με ODBC, αναφέρομαι στο συγκεκριμένο case study. Το Forecast Pro με τη σειρά του, αφότου παραμετροποιηθεί και έχει όλα τα απαραίτητα δεδομένα και παραμετροποίησεις και μοντελισμούς, παράγει αποτελέσματα
οι προβλέψεις ζήτησης, τα οποία με τη σειρά τους μπαίνουν σε άλλη μια ροή Alteryx, η οποία αναλαμβάνει να παίρνει τις προβλέψεις έως 6 μήνες μπροστά και να παράγει προτάσεις παραγγελιών. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το lead time κάθε προϊόντος το λαμβάνουμε υπόψη, γιατί μπορεί να είναι από λίγες μέρες έως και 3 μήνες. Ταυτόχρονα παρατηρούμε και άλλους κανόνες στο κομμάτι του business, όπως κυβωτιοποίησης και service levels που επηρεάζουν τις τελικές προτάσεις παραγγελιών. Αυτό ταυτόχρονα με τη σειρά του μπορεί να μεταφέρει τα τελικά αποτελέσματα σε οποιαδήποτε πλατφόρμα ή μέρος επιθυμούμε. Ας δούμε λοιπόν το πλαίσιο της εργασίας. Αρχίζουμε με την προετοιμασία, τη γενικότερη προετοιμασία, το οποίο έχει να κάνει μπορεί να κάνει με προσβάσεις, με σύνδεση σε δεδομένα όπου και αν βρίσκονται αυτά, την προεπεξεργασία δεδομένων, όπου αυτό έχει να κάνει με τη δημιουργία οποιονδήποτε πινάκων δεδομένων, συζεύξεων και οποιονδήποτε μεταμορφώσεων, μέχρι να καταλήξουμε στα επιθυμητά αρχεία για να τα λάβει το Forecast Pro. Το modeling που γίνεται μέσα στο Forecast Pro. Εδώ να σας βάλω να δείτε και ουσιαστικά με ποια εργαλεία έχει να κάνει το κάθε πλαίσιο εργασίας. Εδώ η παραμετροποίηση με τα events, όπως τα αναφέραμε, και την παραγωγή φυσικά της πρόβλεψης για το κάθε προϊόν. Έπειτα, πάλι αναλαμβάνει το Alteryx, το οποίο παίρνει τις προβλέψεις ζήτησης, όπως είπαμε, κάνει όλες τις απαραίτητες αλλαγές, λαμβάνει υπόψη όλους τους απαραίτητους κανόνες, τους οποίους προέρχονται σε συνεννόηση με Coral Innovations, για να μπορέσει να υπάρξει το επιθυμητό αποτέλεσμα για τις προτάσεις παραγγελιών. Και τέλος, το deployment, το οποίο περιλαμβάνει εργασίες όπως την εκπαίδευση του τελικού χρήστη και την γενικότερη ενσωμάτωση, όπως είπαμε, αυτό είναι στους βασικούς στόχους μας, της καινούριας διαδικασίας στην καθημερινότητα. Ας δούμε λοιπόν 3 ιστορίες για 3 προϊόντα. Έχουμε μια ιστορία όσον αφορά events, μια ιστορία για ένα προϊόν το οποίο είναι fast moving και μια ιστορία για mapping, χαρτογράφηση, την οποία θα σας αναλύσω περαιτέρω παρακάτω. Εδώ λοιπόν πρώτα να σας εξηγήσω το πλαίσιο του γραφήματος. Η κάθετη μαύρη γραμμή προσομοιώνει το σήμερα. Η πράσινη είναι τα ιστορικά, οπότε βλέπετε ότι έχουμε μεταφέρει την μαύρη γραμμή κάπου στο παρελθόν και η πράσινη γραμμή δεξιά της δεν λαμβάνεται υπόψη, είναι για λόγους ελέγχου, και η κόκκινη γραμμή αφορά την πρόβλεψη. Οπότε θέλω να εστιάσετε λίγο σε αυτό το σημείο και να δείτε ότι μετά από την πρώτη βασική πρόβλεψη ζήτησης που έγινε και προσθέθηκαν γεγονότα, τα events, τι αλλαγές είχαμε. Μπορείτε να παρατηρήσετε ότι πλέον μπορεί να παρακολουθεί πολύ καλύτερα τις τάσεις, ακόμα και τις τάσεις τις μη περιοδικές, οι οποίες έχουν να κάνουν με συγκεκριμένα γεγονότα. Προχωράμε στο fast moving προϊόν, το οποίο στην αρχή με ένα πρώτο forecasting βασικό, η παρατήρησή μας ήταν, εδώ επίσης να πούμε ότι είναι περίπου 1 χρόνο το βάθος που βλέπουμε, δεν εμφανιζόταν η περιοδικότητα. Οπότε έγιναν κάποιες αλλαγές. Παρατηρούμε πλέον ότι
έχουμε μια τάση προς την περιοδικότητα, αλλά συνεχίζει και να μην είναι ακριβώς ικανοποιητικό στα μάτια μας, οπότε και προσθέτουμε τα events, τα γεγονότα μας, τα οποία πλέον μας οδηγούν σε ένα σήμα το οποίο ακόμα και με τα μάτια μπορούμε να καταλάβουμε ότι είναι αρκετά εύστοχο. Να προχωρήσουμε στο κομμάτι του mapping, την ιστορία του προϊόντος με το mapping, το οποίο αφορά τη χαρτογράφηση πολλαπλών προϊόντων σε ένα, ας το πούμε, κωδικό μητέρα, το οποίο κουβαλάει όλα τα υπόλοιπα προϊόντα πάνω του. Είτε αυτό έχει να κάνει με αντικαταστάσεις προϊόντων, είτε επειδή το ίδιο προϊόν εμφανίζεται με πολλαπλά SKUs. Στην προκειμένη έχουμε δύο προϊόντα, τα οποία μετά το mapping εμφανίζονται ως ένα. Εδώ παρατηρείτε και την αντιστοίχησή τους από το προηγούμενο slide. Και πλέον μπορούμε να προχωρήσουμε σε πρόβλεψη συζήτησης σε όλα μαζί, χωρίς ένα πρόβλημα. Επίσης, να δώσουμε ένα παράδειγμα της προεπεξεργασίας και του περιβάλλοντος του Alteryx, κατά το οποίο δημιουργούμε ροές όσο πολύπλοκες χρειάζεται, με διασύνδεση με όσες πηγές χρειάζεται και αντίστοιχα έξοδο σε οτιδήποτε μορφές μπορεί να χρειαστούμε. Παράγοντας τα flat files τα οποία αναφερθήκαμε προηγουμένως του Excel, τα οποία θα δοθούν και σαν είσοδο στο Forecast Pro. Εδώ βλέπουμε την εικόνα στην οποία μας έδειξε ο Κωνσταντίνος. Έχουμε μια πολύ συγκεκριμένη μεθοδολογία υλοποίησης των project μας. Για να τα κάνουμε όλα αυτά, ακολουθήθηκαν μερικές πρακτικές. Η παράδοση του έργου συνέβηκε σε κομμάτια, σε waves. Τα data χωριστήκαν σε μερικά ισόποσα μέρη, τα οποία υλοποιούνταν ανά εβδομάδα. Και στο τέλος της κάθε εβδομάδας υπήρχε η ξεχωριστή παράδοση του κάθε wave. Επίσης, κατά τη διάρκεια υπήρχε μια ανοιχτή επικοινωνία μόλις εντοπίζονταν issues ή ρίσκα. Υπήρχε μια ανοιχτή επικοινωνία κατά την οποία διοργανώναμε steering committees για να υπάρχει διαφάνεια και ενημέρωση όλων για αυτά και να αποφασίσουμε όλοι μαζί ποια είναι η πιο σωστή αντιμετώπιση τους. Ταυτόχρονα, κάθε εβδομάδα υπάρχει ένα γενικότερο status update της ομάδας έργου, κατά το οποίο υπάρχει πέραν της εβδομαδιαίας παράδοσης και ένα εβδομαδιαίο training, κατά το οποίο διασφαλίζουμε ουσιαστικά ώστε η υιοθέτηση του έργου να αρχίσει νωρίς και όχι να ολοκληρώσουμε και μετά να προσπαθήσουμε κάποια υιοθέτηση. Ταυτόχρονα αυτό βοηθάει εκτός από την εκπαίδευση και την ευθυγράμμιση της ομάδας έργου σε όλη τη διαδικασία και την κατανόηση. Και φυσικά πάντα με συχνή επικοινωνία και ερωτήσεις που θα μας κάνουν να καταλάβουμε καλύτερα τις προσδοκίες τους. Επίσης, κάτι που ξέχασα να πω στην αρχή, η διασφάλιση της κατανόησης μας για τις ανάγκες της Coral Innovations πραγματοποιήθηκε με SOW, το Statement of Work, όπου τυποποιούμε την κατανόησή μας για τις ανάγκες και μπορούν να διαβάσουν την κατανόηση αυτή και να αποφασίσουν αν υπάρχει ευθυγράμμιση, είμαστε ευθυγραμμισμένοι με τις ανάγκες όντως ή αν όχι που χρειάζονται αλλαγές και εν τέλει να συμφωνήσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δίνω τη σκητάλη στη Στέλλα Φινέ από την Coral Innovations, όπου είναι η υλοποιήτρια από πλευράς Coral Innovations στο project στο οποίο αναφέρθηκα. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε Αμίν, ευχαριστούμε Κωνσταντίνε, ευχαριστούμε Έλλη. Καλημέρα σε όλους, είμαι η Στέλλα, όπως έχουν πει οι προηγούμενοι από εμένα. Θα κοινοποιήσω την οθόνη μου, θα μου πείτε αν βλέπετε. Ναι, βλέπουμε. Όπως σας είπα, η Στέλλα Ιφινέ, θα παρουσιάσω σήμερα το case της Coral Innovations. Τα 2 τελευταία έτη εργάζομαι στην εταιρεία ως Operations and Logistics Executive. Και στην ουσία είναι ίσως η Coral Innovations το πιο exciting περιβάλλον στο οποίο έχω δουλέψει. Έχω μια εμπειρία περίπου 12 έτη στην αγορά και σε εταιρείες του εξωτερικού αλλά και σε ελληνικές εταιρείες. Και αυτό που πιστεύω για την Coral Innovations είναι ότι ενώ είναι πάρα πολύ demanding αυτό που κάνουμε, είναι πολύ exciting γιατί δεν βαριέσαι ποτέ. Τι κάνουμε λοιπόν ως Coral Innovations? Για να δούμε αν δουλεύει το PPT. Ωραία, τέλεια. Θα σας περιγράψω πολύ σύντομα τις βασικές δραστηριότητες της εταιρείας για να καταλάβετε λιγάκι το business και πώς αυτό συνδέεται με το project που υλοποιούμε με τη Witside. Οι βασικοί πυλώνες στους οποίους προσπαθούμε να συνδράμουμε είναι οι εξής. Καταρχάς να πω ότι είμαστε μια εταιρεία του ομίλου της Motor Oil Ελλάς. Είμαστε νεοσύστατη εταιρεία, λειτουργούμε περίπου 5 έτη μέχρι και σήμερα και οι βασικές μας προτεραιότητες είναι οι εξής. Πρώτα και κύρια είναι το να αναβαθμίσουμε το Customer Value Proposition όσον αφορά το μη καύσιμο. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο όμιλος της Motorola έχει ένα δίκτυο πρατηρίων, αναφέρομαι και στα πρατήρια Shell αλλά και στα πρατήρια Vin και είναι πάρα πολύ focused στην πώληση καυσίμου. Εμείς έχουμε έρθει για να αναπτύξουμε το άλλο κομμάτι, το μη καύσιμο. Άρα θέλουμε να προσφέρουμε στον πελάτη υπηρεσίες όπως για παράδειγμα προϊόντα αίθουσας, από αναψυκτικά, snacks μέχρι και αλκοόλ. Θέλουμε να προσφέρουμε καφέ στον πελάτη, θέλουμε να προσφέρουμε φαρμακείο, δηλαδή καλλυντικά φαρμακευτικά προϊόντα και ό,τι άλλο παραφάρμακο μπορούμε να βρούμε στα φαρμακεία. Θέλουμε να είμαστε πάρα πολύ tech-oriented, δηλαδή να μπορεί κάποιος να επισκέπτεται τα πρατήρια του ομίλου και να μπορεί να βρίσκει και smart home προϊόντα. Θέλουμε να εντάξουμε υπηρεσίες όπως το να πληρώνει κάποιος τους λογαριασμούς του στα πρατήρια και φυσικά έχουμε και το cargo στο πλυντήριο το οποίο θέλουμε να εξελίξουμε. Ένας άλλος βασικός πυλώνας της δραστηριότητάς μας είναι ότι η εταιρεία βασικά και ο όμιλος μας έχει δώσει ως κατεύθυνση το να μπορέσουμε να κάνουμε απλά ή να εφαρμόσουμε μια omni-channel στρατηγική. Δηλαδή, πέρα από τα φυσικά σημεία σε πανελλαδική κάλυψη έτσι που έχουμε τα πρατήρια, να μπορούμε να έχουμε και μια πολύ δυνατή digital παρουσία. Πώς το κάνουμε αυτό? Βρισκόμαστε πίσω από το allsmart.gr που είναι ένα e-shop, είναι ένα e-commerce, στο οποίο μπορεί οποιοσδήποτε να ψωνίσει και να αγοράσει προϊόντα, χιλιάδες προϊόντα κιόλας, πάνω από 7.000 προϊόντα, είτε αν είναι κάτοχος της κάρτας Smart Club της Shell, είτε αν δεν είναι. Όλα αυτά τα προϊόντα μπορεί να τα παραλάβει κάποιος από 500 σημεία Shell, παραπάνω από 500 σημεία Shell, δωρεάν, αλλά μπορεί επίσης να χρησιμοποιήσει και την υπηρεσία του ACS Locker, αλλά και να βρει Scrooge Points στα πρατήριά μας, να παραλάβει άλλες του παραγγελίες που δεν έχουν να κάνουν με το All Smart. Και ένα τρίτο πολύ βασικό είναι το ότι προσπαθούμε να ενσωματώσουμε νέες τεχνολογίες σε ό,τι κάνουμε. Είμαστε η εταιρεία που φέρνει στον όμιλο καινούριες ιδέες. Πολλοί αρέσκονται να αναφέρονται σε εμάς τον όμιλο ως η startup του ομίλου και όντως έτσι είναι, γιατί ασχολούμαστε με το e-mobility. Είμαστε πίσω από την προμήθεια όλων των ηλεκτροφορτιστών που βρίσκονται στα πρατήρια Shell και Avin αυτή τη στιγμή και συνεργαζόμαστε πάρα πολύ στενά με την Energy, μια άλλη εταιρεία του ομίλου, όσον αφορά τα smart home προϊόντα και λύσεις που έχουν να κάνουν με το smart home και την εξοικονόμηση ενέργειας. Φυσικά όλα αυτά δεν τα κάνουμε μόνοι μας, τα κάνουμε όπως σας είπα με εταιρείες που είτε βρίσκονται εντός του ομίλου είτε εκτός του ομίλου. Για παράδειγμα η StarCharge που αναφέρω εδώ στη διαφάνεια είναι ένας από τους 2 βασικούς μας προμηθευτές για τους ηλεκτροφορτιστές. Πάμε παρακάτω. Θέλω τώρα να σας εξηγήσω λίγο το πώς άπτεται το project του forecasting και order, optimization στη δική μας λειτουργία. Πάμε σε πιο specific πράγματα σχετικά με τα operations και τα logistics. Αυτή τη στιγμή το κομμάτι που πάμε να καλύψουμε και να βελτιώσουμε έχει να κάνει με τη διαχείριση αποθεμάτων στην κεντρική αποθήκη, όπως είπε και ο Αμίν. Η αποθήκη μας είναι 3PL provider, βρίσκεται στον Ασπρόπυργο της Αττικής και στην ουσία η διανομή μας καλύπτει όλο το Πανελλήνιο. Έχουμε πρατήρια παντού, σε όλους τους νομούς της Ελλάδας, σε νησιά, σε απομακρυσμένες περιοχές, κοντά στα σύνορα, σε όλες τις περιοχές. Έχουμε πάνω από 100 προμηθευτές που αυτή τη στιγμή διαχειριζόμαστε, δηλαδή παραλαμβάνουμε προϊόντα από πάνω από 100 προμηθευτές regularly, δηλαδή σε ροή. Και έχουμε το χρόνο, το 2022, δηλαδή το έτος που έκλεισε, είχαμε 16.000 παραγγελίες που σερβίραμε στα πρατήρια Shell και Avin.
Θα σας πω κάτι το οποίο είναι προσωπική μου άποψη, αλλά νομίζω ότι όλοι συμφωνούν στην εταιρεία σε αυτό. Πριν από 3 χρόνια υλοποιήσαμε ένα εσωτερικό e-shop, ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, private, στο οποίο μπορεί να μπαίνει ο εκάστοτε πρατηριούχος και να βάζει τις παραγγελίες του. Αυτό ονομάζεται smartshop.gr και νομίζω ότι μας έχει φέρει ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στον τρόπο με τον οποίο έχουμε διαχείριση των παραγγελιών προς τα πρατήρια. Γιατί οι πρατηριούχοι μπορούν πλέον να μπαίνουν 24/7 και να παραγγέλουν όποτε θέλουν. Είτε βρίσκονται στο πρατήριο, είτε βρίσκονται στο σπίτι τους, είτε είναι Σαββατοκύριακο, είτε έχουν ρεπό, είτε είναι αργία. Στο πόρταλ αυτό διαχειριζόμαστε αυτή τη στιγμή παραπάνω από 1.800 κωδικούς. Έχουμε συνεχώς μεταβαλλόμενο πορτφόλιο που αναπτύσσεται συνέχεια δηλαδή και έχουμε και leading brands, συνεργασίες όπως για παράδειγμα με την Coca-Cola, την Chipita που πρόσφατα εξαγοράστηκε από τη Mondelez και άλλους πολύ μεγάλους προμηθευτές. Θα σας παρουσιάσω αυτό το πινακάκι που βρίσκεται σε κίτρινο για να καταλάβετε τον όγκο της δουλειάς, το πόσο fast-paced είναι το περιβάλλον της εταιρείας μας και να δείτε το για ποιους λόγους χρειαζόμασταν μία λύση σαν αυτή που προσφέρθηκε από τη Witside. Θα συγκρίνουμε τα έτη 2021 και 2022. Το 2021 η αποθήκη μας σύλλεξε 128.000 παραγγελιογραμμές. Το 2022 231.000, το οποίο σημαίνει ότι είχαμε μια αύξηση 80% στον όγκο δουλειά στην αποθήκη. Το 2021 ένα αντιπροσωπευτικό καλάθι από το smartshop.gr είχε 14 μοναδικούς κωδικούς. Το 2022 είχε 21 μοναδικούς κωδικούς, που σημαίνει ότι το καλάθι του πελάτη, του πρατηριούχου, αναπτύχθηκε κατά 50%. Και το 2021 είχαμε 1.150 κωδικούς που σερβίραμε, που παραδώσαμε, ενώ το 2022 1.900, μια αύξηση της τάξης του 65%. Άρα βλέπετε ότι ήταν αναγκαίο να προβούμε σε μια αυτοματοποίηση και να ψηφιοποιήσουμε τις διαδικασίες μας. Ποιες ήταν οι προκλήσεις, ποια ήταν τα actions και ποια ήταν τελικά η λύση. Πρώτο και βασικότερο ήταν το ότι θέλαμε να αυτοματοποιήσουμε την ανάλυση των δεδομένων χρονοσυρών. Δηλαδή θέλαμε τα ιστορικά δεδομένα πωλήσεων να μην τα διαχειριζόμαστε σε ένα εξελόφυλλο και με απλά μαθηματικά. Θέλαμε να κάνουμε κάτι πιο αυτοματοποιημένο και να μπορούμε να γλιτώσουμε κι εμείς χρόνο από τη δική μας εργασία. Θέλαμε να χρησιμοποιήσουμε πιο έγκυρα μοντέλα πρόβλεψης. Θέλαμε να βασιστούμε πάνω σε μια επιστημονική μέθοδο και όχι στο δικό μας intuition σχετικά με το πόσο θα πουλήσουμε το επόμενο τρίμηνο ή το επόμενο εξάμηνο. Θέλαμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε integrate sales and operations planning procedures, γιατί μέχρι πρότινος όλες τις καμπάνιες, όλα τα discount offers που είχαμε, όλες τις εποχικότητες τις διαχειριζόμασταν μέσω email. Ερχόταν κάποιος συνάδελφος από το τμήμα του category και μας έλεγε τον επόμενο μήνα θα τρέξουμε καμπάνια στην τάδε μπύρα. Και όλα αυτά δεν είχαμε ένα συστημικό τρόπο να τα αποτυπώσουμε, ούτε είχαμε ξεκάθαρο το χρονικό περιθώριο το οποίο χρειάζεται το τμήμα μας, Operations and Logistics, για να προετοιμάσει, να φέρει τα αποθέματα, να κάνει τη διανομή στα πρατήρια, να τοποθετήσουν τα πρατήρια. Άρα θέλαμε σιγά σιγά να μπούμε σε ένα ρυθμό και να μπορούμε να παρακολουθούμε με περιόδους τα αποθέματα και όλα τα actions τα οποία κάνουμε. Και θέλαμε τελευταίο να έχουμε insights σε trends και correlations, πολύ βασικό. Για παράδειγμα, μέσα από τον πιλότο που θα σας παρουσιάσω που κάναμε με τη Witside, είδαμε correlations μεταξύ προϊόντων, είδαμε εποχικότητες που με γυμνό μάτι δεν τις είχαμε δει, ήμασταν τυφλοί. Και τι κάναμε λοιπόν. Προφανώς ψάξαμε στην αγορά και στην ουσία το έργο αυτό ανατέθηκε στο τμήμα IT της Motorola, γιατί όλο μας το IT είναι shared. Όλες οι εταιρείες του ομίλου χρησιμοποιούμε το ίδιο IT. Ανατέθηκε λοιπόν στο IT μας να ψάξει για μία λύση, για έναν πάροχο, για μία εταιρεία η οποία έχει εργαλεία να μας βοηθήσουν στο να κάνουμε πιο εύκολο το replenishment και το forecasting. Το IT μας βρήκε τη Witside, μας παρουσιάσανε το τι εργαλεία προσφέρουν. Κάναμε μια εσωτερική εδώ πέρα κουβέντα και είπαμε πολύ ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε τη Witside. Πολύ βασικό ήταν το ότι τρέξαμε πιλότο. Γιατί? Είναι πολύ ωραίο να σου λέει κάποιος ότι έχω τη λύση για όλα, αλλά υπάρχει και μια ανησυχία στο πώς θα το κάνουμε, πώς θα βάλουμε τα δεδομένα στο Forecast Pro, πώς θα γίνει όλη η διαδικασία, πώς θα παίρνουμε πίσω αυτοματοποιημένα δεδομένα και τελικά θα είναι οι προβλέψεις καλύτερες και πώς εμείς μπορούμε να το ελέγξουμε πριν πάμε σε ένα full-scale implementation. Άρα τρέξαμε πιλότο και νομίζω ότι ήταν καθοριστικό και από την πλευρά της Witside το ότι πρότεινε να τρέξουμε πιλότο. Τι κάναμε λοιπόν?
Επιλέξαμε 34 προϊόντα, ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί τα προϊόντα, τα 34 ήταν και fast-moving προϊόντα, ήταν και προϊόντα που έχουν πολύ μικρή κινητικότητα, ήταν και προϊόντα που έχουν έντονη εποχικότητα, ήταν προϊόντα που δεν είχαν ιστορικά δεδομένα, δηλαδή ήταν προϊόντα που είχαμε λανσάρει πρόσφατα και θέλαμε να δούμε πώς θα ανταποκριθεί το εργαλείο. Ήταν επί τούτου η επιλογή, έτσι. Θέλαμε να δούμε ότι σε όλες τις περιπτώσεις μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο με το Forecast Pro από αυτό που κάνουμε σήμερα με το εξελόφυλλο. Γενικά τα αποτελέσματα του πιλότου ήταν πάρα πολύ ενθαρρυντικά, γιατί σχεδόν σε όλους τους κωδικούς, ειδικά σε αυτούς που είχαμε ιστορικότητα πωλήσεων για πάνω από 1 έτος, οι προβλέψεις ήταν καλύτερες και προσομοίαζαν πάρα πολύ την πραγματικότητα. Να εξηγήσω εδώ ότι ο πιλότος έτρεξε σε παρελθοντικό χρόνο. Τι κάναμε δηλαδή? Προσπαθήσαμε να κάνουμε reverse engineering και να βρούμε τις προβλέψεις που είχαμε κάνει στο παρελθόν και να συγκρίνουμε με τις προβλέψεις που μας έδωσε το εργαλείο. Και έπειτα είχαμε και τα δεδομένα πωλήσεων τα πραγματικά. Άρα μπορούσαμε να συγκρίνουμε το αν η πρόβλεψη ήταν κοντά ή μακριά από αυτό που συνέβη στην πραγματικότητα. Ήταν ένα άλλο πολύ βασικό το ότι για τους 34 κωδικούς το εργαλείο χρειάστηκε μόλις 3 δευτερόλεπτα για να τρέξει τα μαθηματικά μοντέλα και να μας βγάλει αποτελέσματα. Άρα αμέσως καταλάβαμε ότι θα υπάρχουν πλεονεκτήματα από το να υλοποιήσουμε το full scale project. Και προχωράω στο full scale project. Ποια ήταν η μεθοδολογία? Είπε κάποια πράγματα ο Αμίν. Ίσως εδώ να επαναληφθούμε λιγάκι και να κάνουμε overlap. Απλώς θα σας το παρουσιάσω από τη δική μας οπτική. Χωρίσαμε τους 1.300 κωδικούς που ανεβάσαμε στο Forecast Pro σε 4 waves. Αυτό το κάναμε και για να έχουμε καλύτερο έλεγχο, αλλά το κάναμε και γιατί θέλαμε να κατηγοριοποιήσουμε και να προτεραιοποιήσουμε τους κωδικούς. Το ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι δεν έχουν όλα τα SKUs την ίδια βαρύτητα για το business. Άλλα SKUs έχουν πολύ μεγάλο όγκο πωλήσεων, άλλα έχουν μεγαλύτερες κερδοφορίες, άλλα έχουν εποχικότητες, άλλα είναι critical for the business για τον οποιοδήποτε άλλο λόγο. Άρα θέλαμε να κατηγοριοποιήσουμε. Τρέξαμε 4 waves, περίπου 350 κωδικούς το κάθε wave. Τι κάναμε? Παρήχαμε τα δεδομένα σε μια standardized μορφή, δηλαδή σε ένα εξελόφυλλο το οποίο πήρε η Άννα η Ρουμπελάκη που μας ακούει και είναι και αυτή στην ομάδα του project από τη Witside. Τα πήρε λοιπόν σε ένα εξελόφυλλο και έφτιαξε τις ροές στο Alteryx έτσι ώστε να μην χρειάζεται κάθε φορά να μπαίνει ανθρώπινος παράγοντας. Να βγαίνει ένα εξελόφυλλο από το main ERP system που τρέχουμε το SAP συγκεκριμένα στην εταιρεία, να βγαίνει ένα εξελόφυλλο και αυτό το εξελόφυλλο να γίνεται import στο Alteryx και αμέσως όλα τα δεδομένα πωλήσεων να ανεβαίνουν στο Forecast Pro. Έπειτα, τι κάναμε? Ταυτοποιήσαμε τα events. Το είπε ο Αμίν, αλλά δεν ξέρω αν έγινε κατανοητό το τι είναι το event. Το event είναι ένα outlier στην γραμμή της ζήτησης των πωλήσεων. Τι σημαίνει το outlier? Είναι μια τιμή που είτε είναι πολύ υψηλή, είτε είναι πολύ χαμηλή και θα πρέπει να πούμε στο Forecast Pro αν πρέπει να τη λάβει υπόψη του ως κανονική ή αν ήταν κάποιο συμβάν που έτυχε και έφερε αυτή την αύξηση, αυτή τη μείωση στη ζήτηση. Τα events είναι για παράδειγμα οι καμπάνιες. Είναι για παράδειγμα κεντρικές διανομές που κάνουμε κάθε φορά που θέλουμε να λανσάρουμε νέα προϊόντα. Δηλαδή, φέρνουμε κάποια καινούρια προϊόντα π.χ. στην κατηγορία του ξηρού καρπού. Για να τα περάσουμε και να τα τοποθετήσουμε στο δίκτυο πρατηρίων, στέλνουμε κεντρικές διανομές, καρφωτές δηλαδή, από τα κεντρικά. Δεν είναι οργανική ζήτηση που έρχεται από τους πρατηριούχους, είναι καρφωτές παραγγελίες που πουσάρουμε στην ουσία στο δίκτυο για να λανσάρουμε τα νέα προϊόντα και να τοποθετηθούν στα ράφια. Άρα αυτό είναι ένα event, γιατί αμέσως καταλαβαίνετε ότι για να στείλεις σε 600 σημεία προϊόν σημαίνει ότι η ποσότητα, το sales volume θα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό έπρεπε να το εξηγήσουμε στο εργαλείο, να του πούμε τι κρύβεται από πίσω. Και στο τέλος τι κάναμε? Γυρίσαμε πίσω στα waves και είδαμε τα αποτελέσματα. Είδαμε τα μοντέλα που είχαν επιλεγεί από το Forecast Pro και από την Άννα τη Ρουμπελάκη, που ήταν στην ουσία ο σύμβουλος που επέβλεπε όλη τη διαδικασία και όλο το πρόγραμμα και κάναμε τα final tunings. Ίσως αλλάξαμε κάποια μοντέλα γιατί θεωρήσαμε ότι δεν ήταν το σωστό αυτό που είχε επιλέξει το Forecast Pro, είτε αλλάξαμε κάποια events, κάναμε τέλος πάντων δώσαμε τις τελευταίες πινελιές. Και κάπως έτσι έκλεισε το κομμάτι του Forecast Pro, δηλαδή του forecasting. Αλλά είναι ένα άλλο πράγμα τώρα που θέλω να σας πω, το οποίο ήταν για μένα ίσως ακόμη και πιο σημαντικό από το forecasting. Ήταν το ότι εντάξαμε στο project την έννοια του order optimization. Πώς δηλαδή στέλνω στον προμηθευτή μου την ποσότητα που θέλω να του παραγγείλω. Και αυτό το αυτοματοποιήσαμε μέσα από το Alteryx.
Τι κληθήκαμε να κάνουμε ως Coral Innovations, κάτι το οποίο δεν το είχαμε κάνει. Εμπειρικά το κάναμε, το είπε ο Αμίν. Κάθε εβδομάδα βάζαμε παραγγελίες στους προμηθευτές, συγκεκριμένα κάθε Δευτέρα. Αλλά ποτέ δεν είχε αποτυπωθεί από την εταιρεία και ποτέ δεν είχε υπάρξει business decision σχετικά με το strategy που ακολουθούμε στην αναπλήρωση αποθεμάτων. Άρα είπαμε, πολύ ωραία, αυτό κάνουμε μέχρι σήμερα, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, μας εξυπηρετεί. Ναι, θα συνεχίσουμε, γιατί σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε και με τους πόρους που έχουμε τους ανθρώπινους στο τμήμα, αυτό μας εξυπηρετεί. Να κοιτάμε 1 φορά ή 2 φορές την εβδομάδα τα αποθέματα και να παραγγέλνουμε στους προμηθευτές. Αλλά το βάλαμε σε κουτί και το καταγράψαμε σε ένα document. Και πήγαμε και είπαμε, πολύ ωραία, ποιες παραμέτρους αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ενσωματωμένες μέσα στον τρόπο με τον οποίο στέλνουμε παραγγελίες στους προμηθευτές? Δεν έχουμε το lead time. Σκεφτείτε ότι μέχρι πρότινος δεν λαμβάνουμε υπόψη το ότι ένας προμηθευτής μας παραδίδει σε 4 μέρες και ένας άλλος σε 20 μέρες. Τώρα πήγαμε και το εντάξαμε στον τρόπο με τον οποίο κάνουμε το order placement. Εντάξαμε ακόμη το safety stock, δηλαδή πήραμε αποφάσεις σχετικά με το τι service level θέλουμε να παρέχουμε αναπροϊόν στον πελάτη μας, στα πρατήρια. Υπάρχουν προϊόντα που είναι critical, το είπα και προηγουμένως. Υπάρχουν προϊόντα που αν μείνουν και 1-2 μέρες out of stock, δεν γίνεται και κάτι πολύ έτσι, ιδιαίτερο, δεν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Άρα περάσαμε και το κομμάτι του safety stock μέσα στο order placement. Και τι κάναμε, τα δώσαμε όλα αυτά στην Άννα σε ένα document, το περιγράψαμε, δώσαμε τους υπολογισμούς και τα μαθηματικά μοντέλα και η Άννα τα πήρε αυτά και τα ενσωμάτωσε σε μία ροή στο Alteryx. Άρα λοιπόν, φέραμε με έναν αυτόματο τρόπο και έναν ψηφιακό τρόπο πάλι το order placement, το optimized order placement στους προμηθευτές στα χέρια μας, χωρίς να πρέπει να υπάρχει άνθρωπος να γεμίζει στήλες σε ένα εξελόφυλλο, να τρέχει φόρμουλες, να κάνει VLOOKUPs κλπ. Και ένα τελευταίο που με συγχωρείτε που δεν το είπα είναι ότι ενσωματώσαμε logistics data στο order placement. Δηλαδή, σε άλλους προμηθευτές παραγγέλνουμε σε επίπεδο κυβωτίου, σε άλλους προμηθευτές παραγγέλνουμε σε επίπεδο παλέτας, σε άλλους προμηθευτές μπορεί να παραγγέλνουμε σε επίπεδο container κλπ. Όλα αυτά τα εντάξαμε μέσα στο order placement και πήραμε πίσω ένα αποτέλεσμα το οποίο τι θέλαμε να κάνουμε, να το παίρνουμε, να υπάρχει ένας έλεγχος από ανθρώπινο παράγοντα, αλλά να είναι ελεγκτικός ο ρόλος και όχι διεκπεραιωτικός, να πατάμε ένα κουμπί και να στέλνουμε τις παραγγελίες στους προμηθευτές. Τώρα θα σας πω για τις προκλήσεις, γιατί πολλοί αναφέρατε ότι πολύ ωραία όλα αυτά και εμείς έχουμε μιλήσει με τη WeChat ή θέλουμε να μιλήσουμε με τη WeChat, αλλά ποιες είναι οι πραγματικές προκλήσεις που αντιμετωπίζει σε μια τέτοια υλοποίηση? Ο Κωνσταντίνος στην αρχή τα είπε όλα καταπληκτικά. Η έρευνα που έδειξε ότι το 85% των project αποτυγχάνουν ή δεν επιτυγχάνουν στο βαθμό που θέλουν οι άνθρωποι στις εταιρείες να επιτυγχάνουν, ήταν όλοι οι λόγοι πάρα πολύ σωστοί. Και εμείς αυτούς τους λόγους έχουμε αντιμετωπίσει. Πρώτο και κύριο είναι το να αυτοματοποιήσεις τις ροές των δεδομένων. Είναι πάρα πολύ βασικό. Σε όλα αυτά τα project συμμετέχουν πάρα πολλά συστήματα και είναι γενικά έτσι περίπλοκο στην αρχή και χρονοβόρο και θέλει υπομονή και θέλει να ελέγχεις όλες τις παραμέτρους για να στέλνεις αρχεία και να κάνεις import αυτόματα, χωρίς να πρέπει κάθε φορά να ελέγχεις. Το δεύτερο είναι το Successful Integrations of Systems, σας το είπα. Αυτή τη στιγμή έχουμε το SAP, έχουμε το Forecast Pro, έχουμε το Alteryx, έχουμε πάρα πολλά συστήματα τα οποία συμμετέχουν στο περιβάλλον αυτό. Τρίτο και πολύ βασικό είναι το ότι πλέον θα πρέπει να υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος ονομάζεται Demand Planner και τι να κάνει, στην ουσία να έχει υπευθύνη του όλη τη λειτουργία του Forecast Pro. Να κάνει feed το εργαλείο με τα δεδομένα που χρειάζεται, να συνεχίζει να ταυτοποιεί τα events, να αναφέρει τις περιόδους που θα τρέξει η καμπάνια, να μπορεί να δίνει δεδομένα από την αγορά για νέα λανσαρίσματα. Αυτό δεν σας το είπα και είναι πολύ σημαντικό. Όπως είδατε, η γκάμα μας εμάς αυξάνεται συνέχεια. Φέρνουμε συνέχεια καινούριους προμηθευτές και καινούρια προϊόντα. Για αυτά δεν έχουμε ιστορικότητα στις πωλήσεις. Είναι νέα λανσαρίσματα. Πώς θα δώσω εγώ στο Forecast Pro δεδομένα για να μπορέσει να μου κάνει την καλύτερη πρόβλεψη που μπορεί? Μπορούμε να δώσουμε δεδομένα Nielsen και IRI, δεδομένα της αγοράς δηλαδή, και να βάλουμε ένα ποσοστό το οποίο θέλουμε να αντιγράψει στην ουσία τα δεδομένα αυτά και να μας φέρει μια πρόβλεψη. Πολύ σημαντικό. Αλλά θέλει και έναν άνθρωπο εκεί να το κάνει. Και το τέταρτο και τελευταίο, και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και αυτό, είναι το consistency. Το είπε και ο Κωνσταντίνος. Ναι, μεν παίρνεις τη λύση από τον πάροχο, από τους συμβούλους, από την εξωτερική εταιρεία, αλλά πρέπει να είσαι consistent. Πρέπει να συνεχίσεις να το υλοποιείς και να δίνεις δεδομένα και να γυρνάς πίσω να τροφοδοτείς και να βλέπεις μου κάνει, μήπως θέλω μια νέα υλοποίηση, μήπως θέλω να βελτιστοποιήσω κάτι, μήπως κάτι το οποίο έκανα πριν από 6 μήνες τώρα δεν με εξυπηρετεί.
Αυτά είχα να σας πω εγώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Θα μείνουμε μαζί για Q&A. Ευχαριστούμε πολύ, Στέλλα. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνο. Ευχαριστούμε, Αμή. Παρακαλώ, όποιος έχει ερώτηση, απορία, θέλει κάτι να πει, μπορεί να ανοίξει κάλλιστα το μικρόφωνο του ή να μας γράψει στο chat. Στέλλα, καλησπέρα. Αλέξανδρος Κανδαλάκης. Είμαι από τη Δέλτα και είμαι υπεύθυνος για το Operation, το Strategy και το Transformation. Ένα από τα θέματα τα οποία κοιτάζουμε, καταρχάς ευχαριστούμε πολύ και ειδικά το τελευταίο κομμάτι, το οποίο εκτός από το what, το οποίο είναι η υλοποίηση ενός συστήματος, μας είπες και λίγα για το how, το πώς το κάνατε και ποια είναι η δομή, το οποίο είναι αρκετά σημαντικό. Νομίζω και ο κ. Συνάβος το ανέφερε λίγο νωρίτερα σε αυτό το κομμάτι, αντίστοιχα νωρίτερα. Εγώ θα ήθελα να το πάω λίγο ακόμα ένα βήμα παρακάτω και λίγο από την εμπειρία την οποία έχετε πάρει. Σε ποιο επίπεδο κάνετε το forecasting, το κάνετε σε consolidated επίπεδο, δηλαδή στο highest level, ή προχωράτε αναπεριοχή, ανακατηγορία προϊόντος, αναπελάτη και μετά κάνετε το consolidation στο ανώτερο level? Το forecasting το κάνουμε σε επίπεδο SKU, σε επίπεδο προϊόντος. Και δεν κοιτάμε τη ζήτηση που έχει το τελικό σημείο, γιατί δεν έχουμε αυτά τα δεδομένα. Δηλαδή, δεν γνωρίζουμε ακριβώς το sell-out του εκάστοτε πρατηρίου και δεν το ενσωματώνουμε αυτή τη στιγμή στις προβλέψεις μας. Γνωρίζουμε όμως το sell-out της αποθήκης. Τι απορρόφησε δηλαδή το δίκτυο, τα πρατήρια sell και τα πρατήρια win, όλο το προηγούμενο διάστημα ανακωδικό, αναπροϊόν, ανα SKU. Αυτό που είπε και ο Αμίν στην παρουσίασή του είναι ότι σε κάποιους κωδικούς έχουμε επιλέξει να τα κοιτάμε ως οικογένεια. Δηλαδή να φτιάχνουμε έναν mother κωδικό και από κάτω να έχουμε όλα τα προϊόντα και να παίρνουμε ένα forecast για όλο αυτό το family, για όλη αυτή την κατηγορία. Παραδείγματος χάρη, όπως σας είπα στην αρχή, προσφέρουμε καφέ. Η υπευθύνη μας είναι τα I Love Café που βρίσκονται σε πρατήρια Shell αυτή τη στιγμή. Τα καφέ αυτά, τα πρατήρια αυτά αγοράζουν όλα τα αναλώσιμα και όλες τις πρώτες ύλες. Για παράδειγμα, συνεργαζόμαστε με τη γιαγιά μας, οι οποίοι παρέχουν χυμούς από ροδάκινο, από λεμόνι, φράουλα και άλλα τέτοια, τα οποία τα χρησιμοποιούν τα I Love Café για να παρασκευάζουν τελικό ρόφημα, έναν χυμό προς τον πελάτη. Όλα αυτά έχουμε επιλέξει να τα παρακολουθούμε ως οικογένεια. Γιατί όλοι αυτοί οι κωδικοί έχουν σχεδόν την ίδια συμπεριφορά. Και επειδή κάποιοι μέσα στην οικογένεια γίνονται obsolete αναπεριόδους, π.χ. η μανταρινάδα υπάρχει μόνο το χειμώνα, ενώ το φράουλα λεμόνι μόνο την άνοιξη. Άρα, για να μην έχουμε συνέχεια στο μυαλό μας ότι πρέπει για κάποιο διάστημα να μην παίρνουμε πρόβλεψη, τα κοιτάμε ως οικογένεια. Αυτό θα πω τώρα, δεν ξέρω αν σας κάλυψα. Όχι, με κάλυψε. Okay. Και το δεύτερο είναι, πέραν του demand planner, έχετε άλλους στη δομή, στο organizational structure που ασχολούνται με αυτό? Όχι. Όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω όμως να κάνω μια δήλωση, γιατί παρακολουθεί και ο manager του τμήματος, είναι εδώ δίπλα μου. Θέλουμε να έχουμε κι άλλους στο κομμάτι αυτό, άμεσα. Ωραία. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να κάνω Ο μια ερώτηση? κύριος Βαρούτσος έχει σηκώσει το χέρι του. Ναι, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Εγώ είμαι από την εταιρεία Μπισκότα Παπαδοπούλου. Καταρχάς, συγχαρητήρια για τον τρόπο με τον οποίο χειριστήκατε όλο αυτό το έργο και τον ενθουσιασμό που διακρίνεται πίσω από αυτό το πράγμα. Ίσως είναι παράγον επιτυχίας. Ήθελα να ρωτήσω το εξής. Τέθηκαν καθόλου προβληματισμοί ή υλοποιήσεις που σχετίζονται με constraints, με capacity constraints στην αλυσίδα προμηθειών σας? Δηλαδή, για παράδειγμα, βγάζει το σύστημα κάποιες προτινόμενες παραγγελίες από έναν προμηθευτή. Τα στρογγυλοποιεί σε κοντέινερ, βάζει κάποιους άλλους παράγοντες όπως είναι κόστη μεταφορών και κάτι άλλο τέλος πάντων. Λοιπόν, όπως είπα στο πρώτο τελευταίο slide, στο order, να το ανοίξω λίγο να το ξαναδούμε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, είμαστε εδώ. Δείτε λίγο εδώ. Στο κομμάτι του order optimization, αυτό το οποίο έχουμε εντάξει αυτή τη στιγμή είναι η κυβωτιοποίηση και η παλετοποίηση. Γιατί στην πλειονότητα των προμηθευτών μας παραγγέλνουμε σε κυβότιο ή σε παλέτα.
για να έχουμε, ας πούμε, αυτό που λέμε logistics optimization, να λειτουργεί καλύτερη αποθήκη, να αποφεύγονται τα ελλείμματα και τα πλεονάσματα στις φυσικές παραλαβές και γενικότερα τα προβλήματα στο χειρισμό, στο φυσικό χειρισμό δηλαδή των εμπορευμάτων. Όσον αφορά τώρα άλλα constraints, για παράδειγμα το ότι υπάρχει μία εγκριτική ροή που τρέχουμε στην αξία της παραγγελίας προς τον προμηθευτή, είναι μία εσωτερική διαδικασία που ακολουθούμε και πάντα αν η αξία μιας παραγγελίας προς προμηθευτή υπερβαίνει κάποιο ποσό πρέπει να περάσει από έγκριση, δεν το έχουμε εντάξει αυτή τη στιγμή στο Forecast Pro, ούτε στο Order Optimization. Είναι ένα constraint που υπάρχει στην πραγματικότητα, αλλά αυτή τη στιγμή δεν το έχουμε ενσωματώσει. Ένα άλλο το οποίο στην ουσία κοιτάμε είναι το εξής και το γράφω εδώ, λέω no constraints on the size of the quantity to be ordered to supplier. Στην πραγματικότητα μπορεί να υπάρχουν constraints στην καθημερινή μας λειτουργία. Στο Periodic Review System, ένα από τα βασικά assumptions είναι ότι δεν έχεις constraint, δεν έχεις περιορισμό στο πόσο θα παραγγείλεις στο προμηθευτή. Θα δεις το target inventory level, θα δεις τα safety stock σου, θα δεις το lead time που έχεις και το period το οποίο είναι μια εβδομάδα σε εμάς αυτή τη στιγμή και θα βάλεις την παραγγελία χωρίς να σκέφτεσαι το αν η ποσότητα είναι μεγάλη, μικρή, αν είναι μικρότερη από το τάδε target ή μεγαλύτερη από το τάδε target. Για παράδειγμα, θα σας πω τώρα ένα έτσι από την καθημερινή μας λειτουργία και από την εμπειρία εδώ στην εταιρεία. Τον τελευταίο 1,5 χρόνο, όλοι μας πιστεύω, και εσείς δηλαδή, έχουμε βιώσει συνεχείς ανατιμήσεις. Εντάξει. Είναι μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει και είναι πάρα πολύ έντονη. Και λόγω του πολέμου και λόγω άλλων έτσι, εξωτερικών παραγόντων, όπως είπε και ο Αμίν, λόγω της αύξησης των τιμών της ενέργειας, την αύξηση των τιμών στα καύσιμα κλπ. Προανατιμήσεων είναι μια διαδικασία που τρέχουμε και λέμε πολύ ωραία, ας φέρουμε στόκ για το επόμενο τρίμηνο, για το επόμενο δίμηνο με τις χαμηλές τιμές. Νομίζω όλοι το κάνουμε. Αυτό δεν το έχουμε εντάξει στο Order Optimization γιατί δεν είναι business as usual. Άρα δεν ξέρω αν απάντησα στην ερώτησή σας. Ναι, κάποια constraints τα έχουμε περάσει μέσα στο Order Optimization, κάποια άλλα δεν τα έχουμε περάσει. Και δεν νομίζω, η προσωπική μου άποψη είναι ότι και ίσως δεν θα έπρεπε να τα περάσουμε. Εδώ βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Τιναβός Γιώργος βλέπω, έχει σηκώσει το χέρι του. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσίαση και που μοιράζεστε έτσι ανοιχτά το project και συγχαρητήρια και σε όλη την ομάδα και της Coral και της Witside. Μία ερώτηση έτσι λίγο διπλή. Ένα είναι πέρα από τον προφανή δείκτη παρακολούθηση του performance του μοντέλου αυτού που είναι οι αποκλίσεις, το οποίο είναι ιστορικό, σε ποιους κωδικούς παρατηρήσατε ή κατηγορίες κωδικών παρατηρήσατε ότι έχετε μεγάλες αποκλίσεις και αν μπορείτε να μοιραστείτε λίγο, δηλαδή ήταν κακή η πρόβλεψη, αυτό θέλω να πω, και αν μπορείτε να μοιραστείτε λίγο το τι έφταιγε ή ποιοι παράγοντες επηρέασαν. Ωραία. Λοιπόν, όπως σας είπα στην αρχή, όταν παρουσίασα λιγάκι το business model και το πώς λειτουργεί η εταιρεία, έχουμε ένα κομμάτι το οποίο ασχολείται με το e-mobility και με το smart home. Σε αυτές τις δύο συγκεκριμένες κατηγορίες, αυτό που κάνουμε είναι ότι στην ουσία προμηθευόμαστε προϊόντα σε πολύ μεγάλους όγκους, δηλαδή containers, από τρίτες χώρες. Το lead time εκεί μπορεί να παίζει από 45 ημέρες, εάν είναι έτοιμος ο εξοπλισμός ετοιμοπαράδοτος, γιατί ένα κοντέινερ από την Κίνα, για παράδειγμα, κάνει περίπου 1 μήνα να έρθει στην Αθήνα, να εκτελονιστεί και να φτάσει το απόθυμα να είναι διαθέσιμο στην αποθήκη και μπορεί να κάνει και μέχρι 3 ή 4 μήνες, λόγω του ότι είναι make to order τα προϊόντα. Άρα αυτό στο Forecast Pro δεν μπορούσε να προσομοιαστεί πολύ καλά. Ήτανε δύσκολο, γιατί είναι δύσκολο το case. Έχει άλλα lead times, έχει διάφορες παραμέτρους σχετικά με το αν είναι make to order ή make to stock. Μπορεί το εργοστάσιο στην Κίνα, για παράδειγμα, ειδικά πέρυσι με τα COVID cases, να κλείσει για 15 ημέρες, για 2 εβδομάδες και να πάει πολύ πίσω η παραγωγή. Άρα αυτό δεν ήταν εύκολο να το προσομοιώσουμε, αλλά είναι και δύσκολο σαν case στη λειτουργία μας. Αυτό το παράδειγμα θα σας δώσω. Γενικά, αυτό που είδαμε είναι ότι σε κωδικούς
με μεγάλη ιστορικότητα, με ικανοποιητική ιστορικότητα, με συνεχή ροή και με εποχικότητες, όλα τα μοντέλα ανταποκρίθηκαν. Και κάτι πολύ βασικό για μένα είναι το ότι δεν χρειάζεται πλέον κάποιος άνθρωπος να σκέφτεται ότι σήμερα έχουμε 23 Μαρτίου, ξεκινάει η καλοκαιρινή σεζόν ή την επόμενη εβδομάδα τα πρατήρια θα αρχίσουν να παραγγέλνουν για το Πάσχα και να πρέπει να αυξήσει τις προβλέψεις κατά 10 ή 15%. Γιατί αυτή τη στιγμή κάπως έτσι γινότανε, κάπως έτσι το κάναμε. Υπήρχε ένας άνθρωπος και έλεγε έχουμε Ιούνιο, τώρα τα αναψυκτικά θα αρχίσουν να πουλάνε περισσότερο, το δίκτυο θα απορροφήσει περισσότερο. Άρα σε όλους τους κωδικούς που είχαν εποχικότητες, αρκετή ιστορικότητα και μπορούσαν κάπως να προσομοιαστούν καλά, και αυτό συνέβη στη μεγάλη πλειονότητα του κωδικολογίου, θα πω στο 90%, χωρίς να το έχω βγάλει το νούμερο, αυτό που σκέφτομαι είναι ότι στο 90% των περιπτώσεων ανταποκρίθηκε. Ήμασταν αρκετά χαρούμενοι. Το άλλο ξέραμε ότι ήταν δύσκολο ούτως ή άλλως, σαν case. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα ή αν θέλετε κάτι άλλο, κάποια περαιτέρω εξήγηση. Ευχαριστώ πολύ. Με κάλυψε. Ωραία, θα προχωρήσουμε στην κυρία Κίκηρη που έχει σηκώσει το χέρι της για ερώτηση. Κυρία Κίκηρη, καλή σας μέρα. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσίαση. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά που ακούμε. Εγώ εκπροσωπώ την εταιρεία Καφέ Ατέρα. Είμαστε στον χώρο του τροφίμων και ποτών. Και ήθελα λιγάκι, επειδή αναφερθήκατε στο ότι έχετε SAP, λειτουργείτε SAP, όλη αυτή τη σκέψη προσπαθήσατε να την κινήσετε μέσα το SAP. Δηλαδή το να προσπαθήσετε processing, όλα. Ήταν και δεν το εφαρμόσατε από εκεί και σας οδήγησε στο να δείτε σε ένα πρόγραμμα πιο εξειδικευμένο forecasting. Προφανώς αναφέρεστε στο MRP. Για ποιο λόγο δεν τρέξαμε το MRP μέσα στο SAP. Πολύ ωραία. Ο λόγος για τον οποίο επιλέξαμε να πάμε σε ένα εξωτερικό πρόγραμμα ήταν γιατί στην ουσία η ανάγκη στο να προχωρήσουμε σε κάτι αυτοματοποιημένο και συστημικό δεν ήρθε μόνο από τη δική μας, ας πούμε, κατανόηση του ότι ο όγκος είναι τεράστιος πια και δεν μπορούμε να τα διαχειριζόμαστε όλα χειροκίνητα, ήρθε και μέσα από τον εσωτερικό μας έλεγχο. Όλες οι εταιρείες του ομίλου περνάνε εσωτερικό έλεγχο, βγαίνουν κάποια findings και γίνονται προτάσεις από το τμήμα εσωτερικού ελέγχου για το τι πρέπει να γίνει για να πάμε παρακάτω. Άρα, λοιπόν, θέλαμε και να έχουμε μια γρήγορη υλοποίηση και να μπορούμε εύκολα και γρήγορα να κάνουμε, ας πούμε, να εντάξουμε ένα εξωτερικό εργαλείο, γιατί στο MRP και δεν είχαμε τους πόρους, ενώ τους ανθρώπινους πόρους, να ασχοληθούν οι άνθρωποι που μας κάνουν support για το SAP, και δεν είχαμε ξεκάθαρη την εικόνα του πώς πρέπει να κατηγοριοποιήσουμε όλους τους κωδικούς στα διάφορα επίπεδα του MRP. Δεν ξέρω αν τρέχετε εσείς στη δική σας εταιρεία το MRP. Γενικά το τρέχουμε. Okay. Οπότε καταλαβαίνετε τι λέω. Θεωρήσαμε ότι θα μπορούμε καλύτερα να έχουμε ένα εξωτερικό πρόγραμμα για κάποιο διάστημα να τρέχει, για να μπορούμε να ανταποκριθούμε και στα findings του εσωτερικού ελέγχου και να μπορούμε άμεσα να έχουμε μια λύση. Και θα θυμάται και η Άννα και ο Αμίν και ο Κωνσταντίνος από τη Witside ότι στα πρώτα meetings που κάναμε τους έλεγα «Παιδιά, πάντα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτό κάποια στιγμή θα πρέπει να μπει στο ERP μας». Ότι ό,τι κάνουμε τώρα, ακριβώς, ό,τι κάνουμε τώρα θα πρέπει κάποια στιγμή να ενταχθεί με import files, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, στο MRP, στο ERP. Πάντα σκεφτόμαστε αυτό, γιατί ο στόχος, ο τελικός είναι όλες οι λειτουργίες μας, όλου του οργανισμού, να τρέχουν πάνω στο SAP. Αυτή τη στιγμή δεν τρέχουν όλες οι λειτουργίες της εταιρείας μας στο SAP. Όπως σας είπα, είμαστε και μια εταιρεία που λειτουργούμε 5 χρόνια και στην ουσία η ανάπτυξη έχει έρθει τα τελευταία 2 με 2,5 χρόνια. Πριν ήταν μια μικρή ομάδα ανθρώπων που έτρεχε, τα έκανε όλα και προσπάθησε να αναπτύξει το business. Τώρα είμαστε περίπου 35 άτομα στην εταιρεία και πιστεύουμε ότι τα επόμενα χρόνια θα διπλασιαστούμε κλπ. Οπότε αυτός ήταν ο λόγος που δεν τρέξαμε το MRP στο SAP. Κυρίως ήταν το ότι δεν υπήρχαν οι κατάλληλοι πόροι για να το κάνουμε άμεσα και γρήγορα. Τέλεια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προχωρήσουμε με τον κύριο Λάβδα, μη συγχωρείτε αν το λέω λάθος, Ευάγγελο.
Με ακούτε? Ναι, τώρα σας ακούμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας και από μένα. Λάβδας Ευάγγελος, στην Παπαδοπούλου εργάζομαι. Έχω το κομμάτι στο Demand Planning. Συγχαρητήρια για την παρουσίαση. Πράγματι είναι integrated η παρουσίασή σας. Θα μπορούσατε να μας δώσετε αποτελέσματα από πριν και μετά τη φάση εισόδου αυτού του μοντέλου? Δηλαδή, βελτιώθηκαν το Sales Focus Accuracy, Service Level, όλα αυτά? Δεν έχω να σας δώσω νούμερα. Δεν ξέρω αν είχε ετοιμάσει κάτι σε συνεργασία με την Άννα. Δεν έχω να σας δώσω γιατί δεν τα έχουμε βγάλει. Είναι πρόσφατη η υλοποίηση και δεν έχουμε κοιτάξει σε ένα βάθος χρόνου, σε ένα τρίμηνο, να δούμε ωραία πώς είμαστε τώρα, πώς ήμασταν πριν. Δεν το έχουμε, δυστυχώς. Δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι να προσθέσεις εδώ, ή η Άννα αν θέλει, Ρουμπελάκη. Έχουμε κάποια αποτελέσματα, αλλά λόγω καταστάσεων ιστορικών καταφύγης, η σύγκριση είναι στο περίπου, είναι μια προσομοίωση, οπότε και προτιμήσαμε να μην τα βγάλουμε μπροστά έξω, καθώς δεν μπορούν να βγουν στη συγκεκριμένη υπόθεση, ακριβώς, ας πούμε, επιθυμητό επίπεδο. Ίσως έχει νόημα να αναφερθούμε στα αποτελέσματα του πιλότου, που ήταν και το κριτήριο για να κάνουμε το κύριο έργο, αν θέλει, Στέλλα. Δεν έχω τα ξεκάθαρα νούμερα. Ο Αμίν δεν ξέρω αν τα έχει, γιατί το συζητούσαμε χθες όταν προετοιμαζόμασταν, αν θα δείξουμε κάτι. Ωραία, οκ. Αν θέλετε, συνεχίστε και σας τα ανακοινώνουμε σε ένα λεπτάκι. Εντάξει. Ωραία. Θα ήθελε κάποιος στο μεταξύ να ρωτήσει κάτι, να σχολιάσει ίσως? Όχι, οπότε δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας, Φορού Πατρίτσια. Είμαι Logistic Manager στην Ελιέκα. Σας την έκανα και γραπτή την ερώτησή μου. Εγώ θα πάω λίγο στο διαδικαστικό. Σε περίπτωση, φαντάζομαι, που συμβαίνει, εσείς καταχωρείτε μια παραγγελία ή σε βάθος χρόνου κάνετε μια πρόβλεψη παραγγελιών για ένα δίμηνο, τρίμηνο και τα στέλνετε στον προμηθευτή, φαντάζομαι. Αν υπάρξει μια τροποποίηση από τον προμηθευτή, παραδείγματος χάρη σε μείωση της ποσότητας ή σε καθυστέρηση, αυτό πώς μετά εισάγεται στο σύστημα? Τι κάνει το σύστημα για να διορθώσει αυτή την προβλεπόμενη παραγγελία που ανέμενε για να προβλέψει την επόμενη, παραδείγματος χάρη? Λοιπόν, τώρα αναφέρεστε κυρίως στο κομμάτι του procurement και στον τρόπο με τον οποίο διαχειριζόμαστε το order confirmation από τον προμηθευτή, τα back order lines κλπ. Σωστά. Ωραία. Ένα βασικό, το οποίο το είπα 2 φορές, είναι το εξής, ότι στον τρόπο με τον οποίο έχουμε επιλέξει αυτή τη στιγμή, στη δεδομένη χρονική περίοδο, να κάνουμε το order placement στους προμηθευτές, δεν υπάρχει constraint σχετικά με την ποσότητα που θα μας παραδώσουν. Άρα τι λέμε? Λέμε ότι ο τρόπος που έχουμε καταγράψει αυτή τη στιγμή τη διαδικασία και την τρέχουμε, θα παραγγείλει στον προμηθευτή έχοντας υπόψη ότι ο προμηθευτής θα μπορέσει να σερβίρει. Ούτε ότι θα έχει μείνει out of stock ο προμηθευτής, ούτε ότι θα αλλάξει το lead time του. Γιατί, όπως σας είπα, το μοντέλο παίρνει ως παράμετρο το lead time του προμηθευτή. Αυτό που κοιτάζουμε είναι το stock level αυτή τη στιγμή, δηλαδή ποια είναι αυτή η στιγμή που τρέχουμε το periodic review, δηλαδή κάθε Δευτέρα, για να γίνουμε συγκεκριμένοι. Τι stock level έχω? Έχω ένα χ stock level. Τι αναμένω? Δεν βλέπουμε αναμενόμενα αυτή τη στιγμή. Γιατί όπως σας είπα, η πλειονότητα των προμηθευτών μας παραδίδει εντός της εβδομάδας. Και μέσα σε μια εβδομάδα που είναι το period, όπως λέμε, δηλαδή 7 ημερολογιακές ημέρες, υποθέτουμε, έχουμε κάνει το assumption ότι όλοι οι προμηθευτές θα μας έχουν παραδώσει. Άρα δεν θα έχουμε back orders αναμενόμενα από τους προμηθευτές. Άρα λοιπόν, και είπα κιόλας ότι θα πρέπει ο άνθρωπος να έχει ελεγκτικό ρόλο. Όλα αυτά που λέμε μπορούν να συμβούν. Ναι, μπορεί ο προμηθευτής να μην μας παραδώσει, μπορεί να καθυστερήσει το φορτηγό, μπορεί η αποθήκη μας να έχει πάρα πολύ μεγάλο όγκο δουλειάς και να μην κάνει το goods receipt σε 24 ώρες,
που είναι συμφωνημένο στο συμβόλαιο με την αποθήκη, αλλά μπορεί να χρειαστεί 48 ώρες ή 3 ημέρες. Άρα λοιπόν όλα αυτά δεν τα έχουμε ενσωματώσει μέσα στο μοντέλο. Γιατί θεωρούμε ότι δεν είναι business, δεν είναι normal business. Θεωρούμε ότι είναι cases τα οποία πρέπει να διαχειριστούν με έναν πιο ειδικό τρόπο. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο όμως στο μέλλον να εντάξουμε και το κομμάτι του procurement και τους ελέγχους και τα confirmations και όλα αυτά. Βέβαια, επειδή το SAP είναι ένα εργαλείο και ένα σύστημα το οποίο έχει έναν πολύ ωραίο τρόπο όλα αυτά να τα καταγράφει και να δίνει τέλος πάντων στους ανθρώπους την πληροφορία που χρειάζεται, να στείλει στους προμηθευτές email σχετικά με back order lines τα οποία δεν έχουν έρθει με καθυστερήσεις κλπ. Ίσως αυτό το κάνουμε μέσα από το SAP σε δεύτερο χρόνο. Δεν ξέρω αν σας κάλυψα, αλλά ναι, τα έκτακτα δεν έχουν αποτυπωθεί και θεωρούμε ότι δεν θα έπρεπε να αποτυπωθούν κιόλας, γιατί όπως σας είπα, οι περισσότερες φορές λειτουργούν στο επίπεδο του normal. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Στέλλα. Αμήν, θα ήθελες εσύ να... Βεβαίως. Με προμήθευσε η Άννα με τις πληροφορίες τις απαραίτητες. Να πούμε ότι σε 34 SKUs υπήρχε μια μεσοριαία αύξηση του ύψους του 25%. Απλά, αν πάμε στα 30 προϊόντα, για να έχουμε και κάποιους αριθμούς πιο προσγειωμένους, το οποίο αντιστοιχεί στο 75% αυτών, υπήρχε μια αύξηση μεσοριαία της τάξης του 7,5%. Άρα υπήρχαν κάποια προϊόντα που ανέβαζαν το μέσο όρο, γιατί πριν μπορεί να μην ήταν σε priority, ας πούμε, για τη Στέλλα, τα οποία πλέον και αυτά αντιμετωπίζονται με ακρίβεια. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Αμήν. Ευχαριστούμε και Άννα που βρήκατε τις πληροφορίες έτσι άμεσα. Θα ήθελε κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι? Νομίζω πως όχι, δεν βλέπω χεράκια, δεν βλέπω κάτι στο chat. Ωραία. Τότε σε αυτό το σημείο να σας ευχαριστήσουμε που ήρθατε στο webinar σήμερα. Ελπίζω να το βρήκατε πραγματικά ενδιαφέρον. Όπως γνωρίζετε, το webinar έχει γίνει ήδη record, επομένως θα το μοιραστούμε μαζί σας και να μπορείτε να το ανατρέξετε σε ό,τι πληροφορία χρειάζεστε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να έχετε μια όμορφη μέρα. Ευχαριστούμε, Στέλλα, ευχαριστούμε, Αμήν, ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε. Καλή σας μέρα σε όλους. Καλημέρα.